Κοίτα. Τώρα φλέβαλα. Ρε, τηλιά. Πάμε. Ρε, τηλιά. А, погодите, сейчас. Στην Ιταλία, στο Σαν Μαρίνο, ήταν το Λίντο και τα γαμίτα με κρεόλα και ο Ζαχάρης έκανε τον ταυτούρλα. Λαγό. Πήγαμε τη Λισαβόνα. Κάτσε να έρθει λίγο μαύρα τη γάμη σου. Έλα μου τσολί. Έλα μωρί. Πώς γάμεις το μήνυμα μάνα σου. Τι μας λίγο γκρασίσια είσαι μήνυ σου. Το μπουρδέλο νέο μου φίλα. Φούτμπολ. Κάλτσο. Πότε λέμε εμείς κάλτσα. Τον άλλο τον πορωμένο, εγώ πορωμένο, πάρε λίγο. Έτοιμος. Το μέρα θέλω εγώ ρε. Και να πάρω πρώτα στο παγωμένη, milkshake έχει. Milkshake. Σαν κόλ. Τι κόκα. Μια κοκόρα δεν. Χίσια ταύρο έχετε. Χίσα λόγου. Να κάνεις τι στάσεις τώρα. Εδώ πέρα τώρα τον παίρνεις να έρθω. Τι ώρα τον παίρνεις να έρθω. Το τρίγκ σου άρεσε μικρό. Λοιπόν, 11 μούτρα. Λοιπόν, εγώ θέλω να πάρω μια καπότα στην κόλλο σου. Για ψεκολλητά είσαι μόνο. Τον τρως από πίσω κάθε μέρα μωρί. Μωρί, άμα την Παναγία σου δείξεις τόσο λάκι αερογράφε. μωρί σάλιπα, έλα εδώ μωρί αυτόν ευβάλλω. Φίλε, Φάση είναι να μιλάς.